το συγκεκριμένο θέμα. Έρχεται όμως και μία άλλη διάσταση σε όλη αυτή την κατήφια, σε όλη αυτή τη μαυρίλα, σε όλη αυτή τη δυσχέρεια. Θέλετε να βρείτε γιατρό? Θέλετε να κλείσετε ραντεβού? Θέλετε να φροντίσετε για την υγεία σας? Λοιπόν, αυτό μπορείτε να το κάνετε online με 3 πολύ απλές κινήσεις. Βάζετε στο ειδικό κουτάκι την επιλογή της ειδικότητας του γιατρού. Επιλέγετε ποια ειδικότητα θέλετε. Γράφετε την περιοχή που βρίσκεστε και μετά επιλέγετε τον ασφαλιστικό σας φορέα, είτε αυτός είναι το ΙΚΑ, είτε είναι κάποια ιδιωτική ασφαλιστική εταιρεία. Πού θα τα βρείτε όλα αυτά και πώς θα το κάνετε? Ευθύς αμέσως θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Γερμανό, τον κύριο Λουκά Γερμανό, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του site nowdoctor.gr. Καλό μεσημέρι κύριε Γερμανέ, καλώς ήρθατε στον Flash 96. Καλό σας μεσημέρι, καλώς σας βρήκα. Θα θέλαμε να μας ενημερώσετε για αυτή τη νέα προσπάθεια που κάνετε για το nowdoctor.gr. Είναι μια προσπάθεια η οποία ξεκίνησε από νέους ανθρώπους και ουσιαστικά προσπαθεί να απαντήσει με πρακτικές λύσεις στα καθημερινά προβλήματα των Ελλήνων ασθενών αλλά και των ιατρών, οι οποίοι προσπαθούν να προβληθούν και με καινούριους τρόπους πιο αποτελεσματικά. Όλη η προσπάθεια ξεκίνησε από την προβληματική κατάσταση την οποία και περιγράψατε πολύ γλαφυρά προηγουμένως στο ρεπορτάζ σας. Έχουμε κουραστεί από τις ουρές, από τους πενταψήφιους αριθμούς οι οποίοι είτε κοστίζουν πλέον 1,2 ευρώ για να κλείσουμε ένα ραντεβού, στον οποίο είτε σου δίνουν ραντεβού μετά από αρκετούς μήνες, και προσπαθήσαμε να βρούμε ένα πρακτικό τρόπο να αντιμετωπίσουμε την υπάρχουσα προβληματική κατάσταση στον χώρο της υγείας μέσω της δημιουργίας μιας πλατφόρμας για ραντεβού με ιατρούς. Το σύστημα είναι πάρα πολύ απλό, δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη γνώση. Μπαίνουμε στο nowdoctor.gr και μετά ουσιαστικά χρησιμοποιούμε τη βάση δεδομένων των ιατρών με κριτήρια τον ασφαλιστικό φορέα, τη γεωγραφική περιοχή καθώς και την ειδικότητα του ιατρού που αναζητούμε. Βλέπουμε τα αποτελέσματα, κλικάρουμε πάνω στο προφίλ, βλέπουμε τις διαθέσιμες ώρες και επιλέγουμε ώρα ραντεβού κατευθείαν μέσα από τον υπολογιστή μας, χωρίς να χρειαστεί να σηκώσουμε το τηλέφωνο ούτε να κάνουμε κάποια άλλη κίνηση. Όλα δηλαδή σε μια υπηρεσία μία στάση μέσα από τον υπολογιστή μας. Κύριε Γερμανέ, σας ομολογώ ότι πριν μιλήσουμε στο τηλέφωνο έκανα αυτή την κίνηση μόνη μου, δηλαδή μπήκα στο site nowdoctor.gr, επέλεξα το γιατρό που θέλω, την περιοχή που διαμένω και τον ασφαλιστικό φορέα που έχω. Βρήκα πολύ γρήγορα το γιατρό που ήθελα. Ωστόσο όμως θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Ισχύει για την Αθήνα μόνο ή και για άλλες περιοχές της Ελλάδας? Καθώς η υπηρεσία έχει ουσιαστικά αρχίσει πριν από μία περίπου εβδομάδα, έχουμε αρχίσει με ένα κεντρικό πυρήνα ιατρών στην Αθήνα και στη συνέχεια συνεχίζουμε με κάποια επέκταση και σε πόλεις επαρχίας όπως η Θεσσαλονίκη, η Πάτρα, η Κοζάνη κτλ. Αυτή τη στιγμή δηλαδή καθημερινά έχουμε καινούργιες εγγραφές ιατρών και επομένως μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα ευελπιστούμε να μπορέσουμε να δώσουμε τη δυνατότητα στους Έλληνες ασθενείς να μπορούν να βρουν γιατρό σε πάρα πολλά μέρη και με πάρα πολλές ειδικότητες. Και σε αυτό το σημείο να διευκρινίσω ότι είναι απολύτως δωρεάν αυτή η υπηρεσία για τους ασθενείς. Σε αυτό θα σας ρωτούσα. Ναι, είναι δωρεάν και η εγγραφή και το ραντεβού. Το μόνο κόστος είναι το κόστος της επίσκεψης στον γιατρό, άμα δεν χρησιμοποιηθεί κάποιος ασφαλιστικός φορέας, ή αντίστοιχα, άμα είναι συμβιβλημένος με το ΝΕΟΠΗ, με το ΙΚΑ, με κάποιο άλλο ασφαλιστικό φορέα, είναι δωρεάν και πάλι. Να πω επίσης ότι για τους γιατρούς, επειδή εμείς προσπαθούμε να δώσουμε και ένα ανθρώπινο πρόσωπο στην τεχνολογική διάσταση που έρχεται να δώσει λύσεις σήμερα, δίνουμε 30 ημέρες δοκιμαστικά την πλατφόρμα απολύτως δωρεάν για να δουν και οι ίδιοι χωρίς κανένα κίνδυνο και καμία δέσμευση εάν λειτουργεί το σύστημά τους. Και αυτό μπορούν να το κάνουν μπαίνοντας σε 4 περίπου λεπτά να κάνουν εγγραφή στο www.nowdoctor.gr. Πρόσκληση λοιπόν σε όλους τους γιατρούς σε όλη την Ελλάδα να έρθουν σε επικοινωνία μαζί σας. Βλέπω έχετε και τηλεφωνικό αριθμό με τηλεφωνική υποστήριξη, με αστική χρέωση μάλιστα και βεβαίως διαδικτυακά. Ναι, μπορούν να μας καλεί οποιοσδήποτε στο 210-87-88-090 ή να μας αποστέλει κάποιος email στο contact@nowdoctor.gr.
Χαιρόμαστε πολύ που επικοινωνήσαμε αυτή τη νέα προσπάθειά σας, κύριε Γερμανέ, μέσα από τον Flash 96. Θα είμαστε σε επικοινωνία για να δούμε πώς πάει, ποια είναι η ανταπόκριση του κόσμου και πραγματικά βρήκατε ένα πολύ μεγάλο κενό στην ελληνική κοινωνία και υγεία. Ευχόμαστε τα καλύτερα, ευχόμαστε να πάνε όλα καλά προς όφελος του πολίτη και βεβαίως των γιατρών που και αυτοί με τη σειρά τους ζητούν να καλύψουν τον εργασιακό τους και επαγγελματικό βίο. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία και μακάρι όλοι μαζί, είτε μέσω του διαδικτύου είτε με απλές ανθρώπινες κινήσεις, να μπορέσουμε να δώσουμε κάποιες λύσεις στα προβλήματα των συνανθρώπων μας. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε εμείς πολύ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη.